ομάδα έχει πετύχει 4 ανόδους σε 4 αγωνιστικά χρόνια. Τελικά βρισκόμαστε στη μεγαλύτερη κατηγορία. Είναι μεγάλη χαρά μας να βρισκόμαστε, κατά τη γνώμη μου, στο καλύτερο πρωτάθλημα διαχρονικά, με τόσο μεγάλους αθλητές, ένα το κρατούμενο. 2 τα κρατούμενα, το σύστημα διεξαγωγής. Το σύστημα διεξαγωγής με τα play-off δίνει άλλη χρειά και άλλη γεύση. Κανένας δεν μπορεί να ξεφύγει, πρέπει να παίξεις πραγματικά. Ταυτόχρονα, εκτός από την αγωνιστική ομάδα που συμμετέχει στην Α1, διατηρείται μια ακαδημία, η οποία απαρτίζεται από 20-25 παιδιά. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι, όλα είναι ανωδικά, με τις δυσκολίες τους φυσικά. Οι επιτυχίες θα έρθουν κατά τη διάρκεια, συμμετέχουμε με αρκετούς αθλητές στα αναπτυξιακά πρωταθλήματα. Ευτυχώς ή δυστυχώς, επειδή το επίπεδο έχει ανέβει αρκετά, είναι δύσκολο μια ομάδα να επιβιώσει μόνο με Έλληνες. Από την άλλη πλευρά, θα ήταν ίσως ακόμη καλύτερο να συμμετέχει κάθε ομάδα με έναν ξένο. Γιατί με αυτόν τον τρόπο θα παίρνανε μεγαλύτερη αξία οι Έλληνες αθλητές. Ωστόσο, έτσι όπως διεξάγεται τώρα το πρωτάθλημα, είναι αναπόφευκτο να μην διαθέτει μια ομάδα ξένους αθλητές. Είναι πολύ δύσκολο. Και συγχαρητήρια στα τάβλα που διατηρούνται στην κατηγορία μόνο με Έλληνες. Παίζω αρκετά χρόνια. Εγώ περίμενα πώς και πώς να έρθω να δω τώρα τους μεγάλους αυτούς αθλητές. Να τους δεις πώς κινούνται στον χώρο, να τους ρωτήσεις ίσως, να τους δεις πώς παίζουν, τι παίζουν, πόσο μάλλον για μικρότερους αθλητές, οι οποίοι ξεκινάνε τώρα και βλέποντας όλους αυτούς μπορούν να εμπνέονται, να φαντάζονται ότι μια μέρα θα γίνουν σαν αυτούς τους αθλητές. Είναι πολύ επικοινωνιακό, πολύ σημαντικό φυσικά και για τους Έλληνες αθλητές. Πολλοί από τους Έλληνες αθλητές, τους δικούς μας, είναι ανωδικοί και είναι πολύ μεγάλο το κίνητρο να ανταγωνιστούν με αυτούς τους αθλητές, τη στιγμή που για να βρεις αυτούς τους αθλητές πρέπει να ταξιδέψεις και να πληρώσεις αρκετά χρήματα σε ένα τουρνουά στο εξωτερικό. Πολύ σημαντικό. Δεν είναι λίγο το ότι συμμετέχουν τόσο μεγάλα ονόματα σε όλα τα επίπεδα. Έχει πολλές προεκτάσεις αυτό.